Είπα καλημέρα, κούνησα τα βλέφαρά μου και κλείσα σφιχτά τα λεφτά μου στα δάχτυλά μου. Δεν ρώτησα αν μπορεί να κάτσει αν έχω λίγο χρόνο. Και σήκωσε την πρώτη καρέκλα από τα δεξιά μου. Τα χέρια του ήταν μαύρα, τα δόντια του ήταν σάπια. Τι κάνω εγώ εδώ με αυτόν τον άντρα? Με κοίταξε στα μάτια, πήρε μια τσουβαλή ανάσα. Άνοιξε το στόμα του και είπε: δεν είμαι κλέφτης, δεν είμαι ζητιάνος και αλκοολικός, έκανα λάθη. Και στη ζωή κατέληξα φτωχός, δεν ήθελα να σε ενοχλήσω. Το κάνω προφανώς, απλά δεν έχω €1 για να γυρίσω στο χωριό, έχω ξεμείνει. Είμαι κάπου 2 μέρες εδώ και έχω ξεμείνει. 2 μέρες μένω όπου βρω τη στην ευχή. Άλλη μια αλόκοτη αυγή, άλλη μια μέρα που ξεμένω στη ζωή. Πέταξα το πορτοφόλι, πέταξα ένα κέρμα. Υποτιμητικά του είπα καλημέρα. Και ενώ σκεφτόμουν πως το πείμα δεν συγκίνησε, αυτός με κοίταξε, λύγησε. Δάκρυα στο μαύρο πρόσωπό του κατρακυλά σαν νερό. 60 κάτι χρονών τύπος πανταρούσε σαν μωρό. Αγόρι μου δεν